πάμε. Γραφή. Θα πάμε τώρα να δούμε αυτά εδώ τα ξυστά πόσο έχουνε. Να δούμε αν θα βγάλουμε κάτι. Έλα, πάμε. Πάμε. Ναι. Αργά. Για να δούμε. Έλα. Ψάχνουμε και οριζό. Να το. Όχι, δεν έχουμε νίκη. Και ο διαγώνια θέλει αυτό, το ξέρεις. Και διαγώνια. Ναι. Τίποτα. Και διαγώνια. Ναι, για να δούμε. Δεν είναι τίποτα. Τίποτα. Ούτε διαγώνια. Εσύ βλέπεις. Ωραία. Το ένα έφυγε. Πάμε στα επόμενα. Έλα ρε παιδιά. Ούτε διαγώνια. 3, 4, 7. 50 ευρώ έχει. 2, 4. Ούτε το ένα. Πάμε. Για να δούμε. Το. Τίποτα. 10.000. Απίστευτο. Είδες το καλά πως κερδίζει και δεν το παρατηρούμε. 1-1-4. 1-7-6. Έλα, βλέπεις κάτι. Ούτε διαγώνια. Εντάξει. Εσύ 6-6-5. Τώρα γράφει. Πάμε λοιπόν τώρα στα δίευρα. Να δούμε. Ναι, πώς βγάζει κανένα νίκη. Έλα ρε παιδιά. Σε αυτά είναι... Σε αυτά είναι και διαγώνια. Είναι διαγώνια σε αυτά. Νομίζω. Συμβεί το 2 στην Οριζόντια, όχι. Οριζόντια ή κάθετα. Βλέπεις τίποτα. Έχει και τον πόνους. Έχει και τον πόνους. Χάλασε στο βίντεο. Jackpot. Είσαι το τέτοιο και αντίστοιχο που ζω. 0 το βίντεο. Οπότε βλέπουν τη τυχερή βραδιά μας. 0 το βίντεο. Παιδιά, ξέρουμε. Έτσι, ο άλλος ξύνει ένα χρόνο για την YouTube. 3 κλούβες. Και τώρα το scratch που θα γκρεμίσει το διαδίκτυο. Τίποτα. Τίποτα. Α, έτσι, το ξύσουμε έτσι. Εδώ. Έλα, γράφεις. Ναι, ετοιμαστείτε, γκρεμιστείτε από τις καρέκλες. Σηκωθείτε όπου και αν βρίσκεστε. Φράουλα. Διβάνια. Κεράσια. Ετοιμαστείτε να γκρεμιστείτε από το διαδίκτυο. Φράουλα, λεμόνι. Λεμόνι, φράουλα. Γκρεμιστείτε. Δεν υπάρχει τίποτα. Τίποτα ρε μάνα. Όχι το jackpot. Εδώ τώρα, από εδώ θα γκρεμιστεί στο διαδίκτυο. Όχι ρε μάνα. Δαχτυλίδι. Αυτό. Αυτά ήταν λοιπόν. Τι να κάνουμε. Αυτά είναι τα scratch. Ντροπή τους. Απατώνες. Έσχος.